Καλώς ήρθατε, Trackers, σε άλλο ένα επεισόδιο Ambar Project. Χειροκρότημα, παρακαλώ. Λοιπόν, ένα επεισόδιο που το οραματίζουμε και το σκέφτομαι πραγματικά πολύ καιρό. Έχει Πέτρο πάνω από ένα χρόνο που το έχω στο μυαλό μου αυτό το επεισόδιο. Πραγματικά, θυμάσαι πως το έλεγα? Θυμάμαι. Σήμερα βρισκόμαστε στο Space Car Audio στην Καβάλα. Να και η ταμπέλα, τη βλέπουμε. Τη βλέπετε. Παρακαλώ, φίλος μου ο Κουφουδάκης, ο Γιάννης θα περάσει. Γιάννης Κουφουδάκης, παρακαλώ κύριε. Ένας βετεράνος, παρακαλώ, στη μηχανοκίνηση. Καλησπέρα, φίλε Γιάννη. Καλησπέρα. Λοιπόν, να πούμε βασικά ότι βρίσκεσαι στην Καβάλα. Διεύθυνση, εδώ πέρα που είμαστε. Στην αρχαία 144. Κοντά στην Κάρκλα, σε 70 με αρχές είναι. Είμαστε στο ίδιο δρόμο. Με την Κάρκλα. Λίγο παραπάνω. Και να πούμε ότι γενικά εδώ πέρα ο κόσμος τι μπορεί να βάλει οθόνες, να βάλει ηχεία, να βάλει τα πάντα έτσι, φανάρια, custom. Από αξουάρ, από ηχητικά, από οθόνες, από συνγραμμούς, από αντιδιακές, οτιδήποτε έχει σχέση με το αυτοκίνητο πέρα από το μηχανικό κομμάτι. Το φυσικό κατάστημα Space Car Audio και το ιντερνετικό είναι allforcar.gr. allforcar.gr. Links στην περιγραφή. Υπάρχει link στην περιγραφή να τσεκάρετε. Λοιπόν, σου έπαιξα το κεφάλι, αγαπητέ Γιάννη, να κάνουμε custom LED φωτισμό. Έτσι. Ζορίστηκε λίγο η αλήθεια είναι, μου τα μασούσε λίγο. Γιατί γενικά δεν ασχολείται πάρα πολύ με LED, γιατί είναι όπως Με τα custom, γιατί είναι πάρα πολύ μπελάσιμο, ας πούμε. Το καταλαβαίνω, γιατί είπες ότι τα μπροστά ανοίγουν. Τα πίσω όμως είναι κολλημένα και θέλουν να σπάσει. Και θέλουν ειδικό άνοιγμα για να μην σπάσει, καταστραφεί το φανάρι, αλλά και να μπορεί να μονταριστεί ξανά και να είναι στεγανό. Ναι, γιατί μιλάμε για custom, έτσι. Καστομιά τελείως. Άκου να δεις, επειδή είναι project κάτι, δεν ήθελα να πάρουμε όχι ότι τα έτοιμα. Στο site υπάρχουν μέσα πάρα πολλά έτοιμα να βάλετε. Απλά επειδή είναι project cut, θέλαμε να κάνουμε το τελείως διαφορετικό που να μην υπάρχει έξω. Με ό,τι. Και σας εγγυώμαι, παιδιά, αυτό που θα δείτε. Το έχω οραματιστεί, μόλις το ίδιο του Γιάννης είπε θα γίνει. Το αμάξι απίστευτο, δεν υπάρχει άλλο τέτοιο, ρε παιδί μου. Θα ξεχωρίζει από όλα τα υπόλοιπα. Ναι, θα γίνει σοβαρή δουλειά. Εδώ πέρα ο Γιάννης μας έχει φέρει ένα πολύ ιδιαίτερο LED. Δες πως είναι σαν λάστιχο, πολύ μαλάκο και πάρα πολύ ελαστικό. Και δεν είναι εκείνο οι βουλίτσες του παλιού, του κλασικό, ρε παιδί μου. Είναι εδώ πέρα ένα πάρα πολύ ελαστικό υλικό. Υπολογίζουμε κάπως. Θα έρθει από εδώ και θα κουμπώσει εδώ. Θα γίνει δηλαδή αυτό το κόλπο εδώ πέρα. Σαν γκλίτσα. Αυτό. Θα το ανάψουμε και λίγο να δούμε πώς φαίνεται λίγο ο φωτισμός του. Είδα μια να τεναχτούμε. Τραβάμε πως και μια μπαμ και γίνουμε viral. Ξαναλέω, κάτσε να ξεζουμάρω εγώ που το ξέρω. Ξαναλέω. Η custom δουλειά είναι για επαγγελματίες. Πω, Θεέ μου, τυφλώθηκα. Φάνηκε σαν το Θεό, λες και ήρθε ο Θεός ο ίδιος. Κάτσε εδώ τώρα. Απίστευτο. Να παίξουμε λίγο με το. Τι λες τώρα? Κάτσε. Από εδώ θα ανάβει και flash το ίδιο θα είναι. Αυτό θα είναι και το flash μου. Θα το δούμε αυτό. Γίνεται. Ίσως να γίνει. Βασικά το μάθουμε άμα δεν το πετάει σαν. Ασφάλμα, ναι, παίζει να μας ανάψει και τσέκ δηλαδή. Όπου καλά, άμα ανάβει και έτσι το flash θα είναι ακόμα πιο αλήθεια. Πολύ πιθανό, Fiat είναι. Και αυτό που έλεγα, ναι, με τα ηλεκτρολογικά έχουμε θέμα. Και αυτό που έλεγα ότι δεν είναι καθόλου εύκολη δουλειά. Το εργοσιακό το φως ανοίγει. Είναι λίγο επικίνδυνη η δουλειά, ρε παιδί μου. Μπορεί να έχουμε καμιά υγρασία, όχι πάντα, ρε παιδί μου, αλλά από τη στιγμή που ανοίγει το φως. Θα κάνουμε το καλύτερο δυνατό, αλλά εφόσον είναι custom πρέπει να το έχουμε στο πίσω μέρος του μυαλού μας ότι είναι κάτι χειροποίητο. Και το χειροποίητο πάντα είσαι επιφυλακτικός στο θέμα. Καλό μεν, αλλά. Καλό μεν, αλλά άμα θες να πάσει κάτι safe, έχει πολύ όμορφα για όλα τα αυτοκίνητα έτοιμα, ρε παιδί μου, Angel Eyes, κόλπα, ας πούμε, τα στανταράκια. Άμα θες να το παίξεις τρέλα όπως εγώ για όλα για όλα, πάμε εδώ πέρα σε αλήθεια. Οπότε εδώ πέρα είπαμε θα πάμε έτσι. Κάτσε να έρθω λίγο να το τραβήξω από εδώ έτσι να πάρω μια. Κάτσε να το τραβήξω. Βάλτε το απ' έξω, καλό είναι. Κάπως έτσι το σκέφτομαι. Πολύ ωραίο, ναι. Και πάμε και πίσω να δούμε πίσω θα γίνει άστο πίσω, ακόμα χειρότερο. Λοιπόν, και πώς θα γίνει δηλαδή το σχέδιο? Εδώ πέρα βλέπουμε ότι έχουμε τρία κουτάκια, ωραία. Οι κόκκινες λωρίδες θα ξεκινάνε από εδώ. Έτσι, αυτό το μέγεθος. Ναι. Εδώ θα έχουμε μία παύλα η οποία θα σηματοδοτεί το φρένο, αυτό θα είναι τα πορείας. Φρένο, οπότε θα ανάβει εδώ και εδώ, έτσι. Ναι. Και την άλλη, εδώ πέρα στη μέση θα ανάβει το φρένο. Σωστά. Πορεία θα κατεβαίνει ένα έτσι και ένα έτσι. Εδώ. Δύο. Και ένα αντίστοιχο θα είναι το flash εδώ πέρα. Το οποίο θα είναι πολύ ιδιαίτερο. Θα βαφτεί μέσα. Θα γίνει μαύρο, είπες, για να ξεχωρίζει. Ναι, για να φύγει το χρώμιο μέσα και να πρωταγωνιστούν οι λεντοδενίες μέσα. Οπότε φανταστείτε λίγο το αμάξι πορείας φώτα, έτσι. Μπροστά τα LED έτσι και εδώ πέρα δύο κόκκινα φλακ να κατεβαίνουν. Ακραίο.
Καλά, θα γίνει το αμάξι από πίσω, θα φαίνεται, θα βλέπω άλλο το αμάξι. Τι είναι αυτό που έρχεται τώρα. Και που είστε ακόμα, Να πούμε, άντε spoil alert, θα βαρεθείτε να το βλέπετε τον κύριο. Έχει κάνει δουλίτσες σε που είστε γιάρες. ακόμα. Και εδώ, Γιάννη, τι έχουμε, αυτά είναι τα πίσω, γιατί είναι σε κομμάτια, ότι έχει παιχτεί. Εδώ είναι τελείως χειροποίητη θα γίνει, δηλαδή κάθε κομμάτι. Θα ανοίξει αυτό, μέσα θα μπει αυτό. Σωστά. Αυτό τώρα είναι με ένα μεγάλο κομμάτι. Θα κάνουμε τα μεγέθη που θέλουμε, τις διαστάσεις που θέλουμε εμείς. Αυτό είναι θα γίνει το κόκκινο και αυτό είναι το πορτοκαλί, είναι το flash μας. Πολλή δουλειά, από ό,τι βλέπετε δεν είναι απλά τα πράγματα. Εδώ Αυτό είναι εντελώς custom. τέρμα καστομιά, όλο από την αρχή. Λοιπόν, εγώ λέω να πέσουν λίγο πλανάκια πώς είναι τα φανάρια του Abarth πριν τα τελειώσουμε. Listen, you too special to get overlooked. If you were first class, you'd get overbooked. Don't let them take away your shine, girl, you got me shook. Cause I can see the way you grind, that's a good look. She said she like my tattoos, I said I like them too. Do you got any tats? She said yeah. Η ομάδα είναι μαζεμένη εδώ πέρα. Γεια σου Λιγιάννη. Γεια σας. Γεια σου Πέτρο. Hello Θοδωρά, businessman. Μασλίνιο, the king of Μασλίνι. Λίγο καιρό αργότερα, έχουμε και εδώ πέρα το πιστή. Λίγο καιρό, να πούμε ότι ήταν μια διαδικασία που πήρε χρόνο γιατί είναι κάτι custom και χρειάζεται πολύ χρόνο. Χρειάζεται να γίνει τέλειο. Λεπτομέρεια. Πολύ λεπτομέρεια γιατί βάφτηκε μέσα, έγινε πολλή δουλειά. Εγώ τα βλέπω, αλλά είναι ακόμα σβηστά. Αναμένα δεν τα έχω δει ακόμα. Θέλει πολλή δουλειά, θέλει καλή μόνωση για τα νερά να μην έχουμε προβλήματα. Στεγανοποίηση πολύ καλή. Οπότε πήρε λίγο χρόνο, αλλά ήρθε η ώρα για τα αποτελέσματα. Περιμένω το φίλο τον Κωστή με το 3-2-1 να δούμε πρώτα τα μπροστά. Για πάμε. Είσαι έτοιμος, Κωστή? Με το 3, με το 2, με το 1. Πώς για το είχες ακριβώς όπως το έδειξα ρε φίλε. Καλά, απίστευτο. Άξιζε τον κόπο. Δικαιώθηκα και είμαι σίγουρος ότι τα πίσω είναι ακόμα πιο ακραία. Τα είδα μόνο σβηστά, μόνο η λεπτογραμμή φαίνεται. Πάμε να δούμε και τα πίσω λίγο. Φαίνονται οι γραμμές, αλλά πρέπει να τα δούμε και αναμένα. Κωστή, με το 3, με το 2, με το 1. Ξανά μπράβο. Ρε φίλε, έγινε ακριβώς όπως σου το έδειξα, ακριβώς. Πάτε και λίγο φρένο. Πάτα φρενό. Ωραίο. Δες το. Ωραίο, γαμό το φρένο είναι πολύ ωραίο. Βάλε και φλας. Φεύγω ρε, άντρε, πού είναι η πόρτα. Φεύγω ρε, άντρε. Έφυγε, Ήρθε. έχει πάθει σοκ. Τι έχεις κάνει, πώς το έκανες όπως το έδειξα ακριβώς και καλύτερο. Να πούμε όμως, πολύ όμορφα, πολύ ωραία, τα έκανε ακριβώς όπως ήθελες. Πόσες φορές όμως η συνδεσιμότητα δεν σου έκανε τη χάρη. Πόσες φορές άνοιξες έκλεισες τα φανάρια. Γιατί είναι πολύ περίπλοκο. Ιδίως στα πίσω, μέχρι το ένα φανάρι δηλαδή, μέχρι και 3 φορές άνοιξα έκλεισα. Γιατί ήταν είναι ευαίσθητα και το πίσω κλείνει με το ζεσταίνεις, το λιώνεις στο πλαστικό και γίνεται ένα, Οπότε μετά το ξανασπάς για να το ανοίξεις. Κόλλες και μεταλλικά δεσίματα για να είναι αθλητικό στον χρόνο. Να πούμε ότι είναι μια τρομερά επώδυνη, πολύ δύσκολη διαδικασία να γίνει αυτό. Τόσο custom, τόσο ψηλοδουλειά, τέτοια λεπτομέρεια, βαμμένο το φανάρι μέσα ματ. Έχει πολύ δουλειά. Βάφτηκε όλο μέσα, Τρίφτηκε. Σταθεροποιήθηκε, γίνανε ειδικές βάσεις για να σταθεροποιηθούν ο φωτισμός, για να έχει διάρκεια στον χρόνο από θερμοκρασίες, κραδασμούς και ό,τι συνεπάγεται αυτό, δηλαδή στον χρόνο να αντέξει. Το τέσταρες και στις θερμοκρασίες, το άφησε αναμένο, το άφησε στον ήλιο, το αφήσαμε στον ήλιο να δούμε πώς θα συμπεριφερθεί. Το πρωτού τα βάλουμε πάνω στο αμάξι, ήδη τα είχα βρέξει, τα έχω βουτήξει σε νερά και τέτοια για να δω πριν μπει στο αμάξι. Να μην δηλαδή τελειώσουμε τη δουλειά που τελειώσαμε και ξαφνικά πλημμύρα με το που πάει στο πρώτο πλυντήριο. Επομένως πέρασε από διάφορα τεστ λόγω και μόνο ότι να είναι ανθεκτικά. Δεν πάβει να είναι ένα custom φανάρι το οποίο έχει ιδιαιτερότητες. Και δεν σου δίνει κανένα εγγύηση, έτσι.
Δεν σε εγγυείται κανένας. Είναι μια πολύ δύσκολη δουλειά. Πολύ όμορφη. Θέλει τρελή υπομονή. Αλλά. Δηλαδή, όποιος έρθει να το κάνει κάτι τέτοιο πρέπει να περιμένει σίγουρα για να γίνει τέλειο και να μην έχει προβλήματα στο μέλλον. Θέλει χρόνο. Να μην φύγει από εδώ, όπως είπες και εσύ, και τον παντρευτό μετά κάθε εβδομάδα τον έχω εδώ. Να φύγει από εδώ, να τελειώσει και να είναι τέλεια δουλειά. Αν θέλει κάτι έτοιμο και κάτι γρήγορο, παίρνει κάτι έτοιμο. Μέσα από τη σελίδα μπορεί να πάρει από το forcar.gr. Μπορεί να μπει μέσα και να πάρει οτιδήποτε. forcar.gr έχει και έτοιμα, όχι τέτοια, αλλά τα έτοιμα με την γραμμή, ας πούμε, την απλή το έχει στο έτοιμο το φανάρι. Αλλά εμείς λόγω Project Car. Εδώ μπράβο, είπαμε να κάνουμε κάτι ιδιαίτερο για εσάς, το οποίο θα είναι κάτι ξεχωριστό, κάτι το οποίο από την αρχή σας ενημέρωσα ότι είναι custom και το custom έχει τα συν και τα πλήν. Οπότε αποφασίστηκε ότι αποδέχεστε τα πλήν, οπότε μπήκαμε σε αυτή τη διαδικασία. Ιδάλλως δεν θα μπαίναμε για να είναι. Αλλά το αποτέλεσμα. Καθόμαστε και τα λέμε όλα αυτά τώρα. Καθόμαστε για και να ξέρει ο κόσμος. Έχει λίγο μουχαμπέ τη δουλειά. Γιατί αυτός που θα έρθει και θα ζητήσει από αυτόν τον κύριο εδώ, θέλω να κάνω custom φανάρι, θα ξέρει άλλο κόστος, μεγάλος χρόνος, δεν έχουμε εγγύηση, δεν είναι κάτι έτοιμο εργοστασιακό, το πάρεις, το βάλεις πάνω να αξίζει. Plug and play, βάζεις το κούμπλε και τέλος. Πολλές φορές και ακόμα και τα εργοστασιακά έχουν ιδιαιτερότητες. Ναι. Οπότε να ξέρετε ότι στο custom είναι διατεθειμένος να κάνει, αν γίνεται φυσικά έτσι, θα έρθει εδώ πέρα μετά από συζήτηση. Απλά θέλουμε χρόνο. Ξεκάθαρα πράγματα. Θέλουμε χρόνο. Σίγουρα. Μην έρχεται εδώ και τον πρίζετε θέλω custom μέσα σε μια εβδομάδα και. Είναι κάτι το οποίο απαιτεί χρόνο. Παίρνει τηλέφωνο, με λέει: με έχεις τίποτα να κλαίω από τα νεύρα? Το λέω: όχι. Σήμερα λέει: κλάψα από τα νεύρα. Λέει. Τρίτη φορά έκλεισε το φανάρι και μόλις το κλείνω, λέει, και ανάβω φλάσι, λέει: δεν άλαβε. Ξανά σπάσει μου το φανάρι. Ήταν δηλαδή τραγικό. Τρελάθηκε. Αλλά φίλε, πραγματικά σε παραδέχομαι, έγινε όπως ακριβώς το ήθελα. Όπως το είδα, τέλειο. Δηλαδή καλύτερα δεν γίνεται. Έρχονται επεισόδια με τον Γιάρης. Είπαμε θα κάνουμε 2-3, πώς θα κάνουμε? Δεδομένο αυτό που όπως θα έχουμε πει, δηλαδή το ένα θα είναι με το κομμάτι multimedia, με οθόνη κάμερες. Το επόμενο στάδιο θα είναι η ηχητική αναβάθμιση. Και άλλα θα έχει, αλλά μην τα δίνεις spoiler τώρα. Οπότε εδώ μπορούν να βρουν πέρα από φανάρια και έτοιμα και custom, μπορεί ο κόσμος να βρει ηχοσυστήματα, multimedia, συναγερμούς, με βράνες, μονώσεις. Πολύ σημαντικό. Θα τα πούμε στο επόμενο επεισόδιο. Θα υπάρχουν link στην περιγραφή να ψάξετε. Πραγματικά έχει τα πάντα μέσα. Πούμε ότι ο Γιάννης είναι μεγάλος γνώστης. Όποιος έχει απορίες μπορεί να καλέσει. Άμα έχει κάποια απορία, αυτό ταιριάζει στο αυτοκίνητό μου, να του πάρει ένα τηλέφωνο, ναι, ταιριάζει. Και να του παραγγείλει. Ακόμα και πατίνια. Σωστά. Ακόμα και πατίνια έχει. Και πατίνια και ηλεκτρικά. Δώσε μου ιδέες για καλοκαιρινά βίντεο τώρα. Δώσε μου ιδέες. Ωραία. Λοιπόν, ευχαριστούμε για άλλη μια φορά, Γιάννη μου. Άψογη δουλειά. Και εγώ σας ευχαριστώ, παιδιά. Πολύ ευχαριστημένος, πραγματικά. Λοιπόν, ελπίζω να σας άρεσε. Γράψτε στα σχόλια εντυπώσεις. Αν σας άρεσε ή βαθμολογήστε από το 1 μέχρι το 10. Άμα θα κάνετε κάτι άλλο. Βαθμολογία. Μια βαθμολογία από το 1 μέχρι το 10. Ένα rate κάντε. Κάντε ένα rate. Ναι, πάμε. Και μέχρι τότε θα πούμε στο επόμενο επεισόδιο. Ambar Project να τα θυμηθείτε. Έτσι, να είστε όλοι καλά. Φιλιά πολλά. They know I ain't signing. They been trying to sell it. They know I ain't buying. When they send a text, dog, I ain't replying. Feel like John Morant. Need a triple double. Told them check the stats. Yeah, I got a couple. I don't try to ball.